Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, σας καλωσορίζω και εγώ στην Επιτροπή μας και ευχαριστώ για την ενημέρωση. Έχω να σας κάνω δύο ερωτήσεις. Πρόσφατα, ο Πρόεδρος της χώρας σας και ο Πρόεδρος της Αλβανίας έκαναν μια κοινή δήλωση και μίλησαν για ένωση του Κωσυφοπεδίου και της Αλβανίας. Τι νόημα έχει αυτή η ένωση? Τι προσδοκάτε να κερδίσετε εάν πραγματοποιηθεί τελικά αυτή η ένωση? Και η δεύτερη ερώτησή μου είναι η εξής. Η Αλβανία, όπως το γνωρίζετε άλλωστε, εκφράζει στα πλαίσια της δημιουργίας της Μεγάλης Αλβανίας επεκτατικές βλέψεις απέναντι σε όλες τις γειτονικές χώρες, μεταξύ των οποίων είναι και η Ελλάδα. Με βάση αυτό το δεδομένο, και αν υποθέσουμε ότι πραγματοποιείται αυτή η ένωση που ανέφερα προηγουμένως, πέστε μου για ποιο λόγο θα πρέπει κάτω από αυτές τις προϋποθέσεις η Ελλάδα να αναγνωρίσει τη χώρα σας. Ευχαριστώ. Ο κ. Επιτίδιος, σε σχέση με τη δεύτερη ερώτησή σας, όχι την πρώτη. Η δεύτερη ερώτηση, για ποιο λόγο να αναγνωρίσει η Ελλάδα το Κωσυφοπαίδιο. Διότι δεν έχετε κανένα λόγο να μην αναγνωρίσετε το Κωσυφοπαίδιο. Ούτε με όρους εσωτερικούς, ούτε με όρους περιφερειακούς. Νομίζω ότι το Κωσυφοπαίδιο είναι μια νεοσύστατη χώρα. Ιστορικά, ανέκαθεν, είχαμε πολύ καλές σχέσεις και η αναγνώριση είναι μια καλή πλατφόρμα για να ενισχύσουμε τις σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών. Και είμαι πολύ περήφανος που οργανώσαμε στην Πρίστινα ένα οικονομικό φόρουμ Έλληνες επιχειρηματίες πριν από 2 μήνες και είναι τεράστιο το ενδιαφέρον των Ελλήνων, της ελληνικής επιχειρηματικής κοινότητας, να έρθει να επενδύσει στο Κωσυφοπαίδιο. Και έχουμε και πάρα πολύ καλές διεθνείς σχέσεις, έτσι, σε θεσμικό επίπεδο για τη Μεγάλη Αλβανία. Και όλο αυτό το αφήγημα, για να είμαι ειλικρινής, αυτή δεν είναι η βασική μας ανησυχία. Είναι το βασικό μας μέλημα στο Κωσυφοπαίδιο. Είμαστε χώρα ανεξάρτητη και θα παραμείνουμε ανεξάρτητο κράτος και θέλουμε να έχουμε σχέσεις και με την Ευρωπαϊκή Ένωση, ισχυρές, και με όλες τις υπόλοιπες χώρες της περιοχής.